Πάμε. Αγάπη μου, κοίτα. Πού ζουνε οι κοπέλες? Πώς είναι έτσι, Παναγία μου? Για το καρναβάλι είναι. Πώς είσαστε έτσι, κορίτσια? Πού πάτε έτσι ντυμένες? Κοιτάξτε μαλλιά. Κοιτάξτε τι φοράει. Αχ, Παναγία μου. Μπέλα μου, είναι κοίτα αυτά? αυτό στο κεφάλι σου. Μ' ακούς που σου Δείτε εδώ μιλάω? ένα συνολάκι, κοίτα. Πώς έτσι? Κοίτα αυτό το κορίτσι πως είναι. Κοίτα Τι είναι με- αυτά? Καλά την κουρτίνα έχει βάλει πάνω της και περπατάει στον δρόμο. Έλα μου ντε. Εμένα με βλέπετε? Κοίτα κάτι γάντια. Εμένα με κοίτα βλέπετε τέτοια. πως είμαι? Έτσι να παραδειγματίζεστε να κάνετε το ίδιο. Αγάπη μου, Καταλάβατε? είσαι πιο όμορφος από αυτές. Πες τα, αγάπη μου, Είσαι πες πιο τα. όμορφη. Πας καλά. Κοίτα πράγμα, κοίτα μαλλί. Πώς είναι έτσι, καμένο είναι. Ας αυτές παίζουν κι άλλα εμένα. Μα είσαι κουκλάρα. Τι να σου πω, τι άλλο να σου πω. Μπράβο μωρό μου. Λοιπόν. Πλησιάζουν απόκριες, δεν πλησιάζουνε? Ναι. Και σκεφτόμουν τι να ντυθώ τις απόκριες. Αν Αλλά και- όχι έτσι. Ούτε καν. Κάτι μου θυμίζει πως κατεβαίνουμε εκεί κάτω στη Συγκρού. Συγκρού. Κορίτσια, περπατάτε λίγο έτσι και κάθεστε έτσι λίγο πιο τσαντικά, σαν το Συγκρού. Δεν έχω τι να πω, αγάπη μου, είναι τελείως αλλού. Κορίτσια, πού ζείτε? Σε άλλο πλανήτη.